Εμείς οι εργαζόμενοι στα ασφαλιστικά ταμεία ξέρουμε πολύ καλά τι θέλουν να πούν με το νομοσχέδιο που ετοιμάζουν. Ουσιαστικά θα ξεκινήσουν την κατάργηση της επικουρικής ασφάλισης συγχωνεύοντάς τη στον ΕΦΚΑ. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο θα χρησιμοποιήσουν τα 7 δισεκατομμύρια αποθεματικά του Ταμείου. Είναι προκλητικό να λένε ότι καταργούν τον νόμο του Κατρούγκαλου ή ότι το Συμβούλιο Επικρατείας έβγαλε αντισυνταγματικό τον τρόπο τον υπολογισμό, του υπολογισμού των επικουρικών συντάξεων και οι ίδιοι στην εισηγητική έκθεση να λένε ότι επανομοθετούν τον τρόπο υπολογισμού των επικουρικών συντάξεων. Δεν νοείται επικουρική ασφάλιση και κοινωνική ασφάλιση με συστήματα νοητής κεφαλαιοποίησης, με συστήματα ατομικού κουμπαρά. Έτσι προβλέπεται ξανά ο υπολογισμός των επικουρικών συντάξεων. Καλούμε όλους και όλους εσάς μαζί μας, σαν Σύλλογος Υπαλλήλων Ασφαλιστικών Ταμείων του ΕΤΑΕΠ, στον αγώνα για την επεράσπιση της επικουρικής ασφάλισης. Το τυράκι των 1.300 ευρώ, που ουσιαστικά αφορά λίγους συνταξιούχους, είναι το προπέτασμα για την κατάργηση της επικουρικής ασφάλισης. Κάτω τα χέρια από την επικουρική ασφάλιση, όλοι μαζί στον δρόμο, στον αγώνα για την υπεράσπιση της.